πίνεται από το 90% του ενήλικου πληθυσμού. Για εκατομμύρια άτομα αποτελεί αληθινό πάθος. Ο καφές είναι μία απόλαυση της καθημερινής ζωής. Επικρατούν όμως πολλές λανθασμένες απόψεις για τις ιδιότητές του και τις συνέπειές του στην υγεία. Ας ξεκαθαρίσουμε την αλήθεια από το μύθο. Πόσο καφέ μπορούμε να πίνουμε? Η ποσότητα του καφέ που μπορεί να καταναλώνει ένας υγιής ενήλικας εξαρτάται από ένα βασικό συστατικό που βρίσκουμε στον καφέ, που είναι η καφεΐνη. Η ποσότητα της καφεΐνης που μπορεί ένας υγιής άνθρωπος να προσλαμβάνει ημερησίως ανέρχεται περίπου στα 400 μιλιγκράμμ την ημέρα. Αν αναλογιστούμε ότι ένα φλιτζάνι καφέ φίλτρου έχει περίπου στα 85 μιλιγκράμμ καφεΐνης, ένα φλιτζάνι στιγμιαίου καφέ στα 75 με 80 ανάλογα με την ποσότητα καφέ που χρησιμοποιούμε, ενώ καφέδες που έχουν μικρότερη μερίδα, όπως ένα φλιτζάνι για παράδειγμα ελληνικού καφέ έχει 40 μιλιγκράμμ, αντιλαμβάνεται κανείς ότι ένας μέσος άνθρωπος θα μπορεί ελεύθερα να πίνει και 3 και 4 φλιτζάνια καφέ ημερησίως. Φυσικά θα πρέπει να πούμε ότι η καφεΐνη δεν παίρνουμε μόνο από τον καφέ. Μπορούμε να πάρουμε από ροφήματα όπως είναι το τσάι, όπως είναι αναψυκτικά τύπου κόλλα, όπως είναι η σοκολάτα, όπως είναι το κακάο. Κάποιος ο οποίος βρίσκεται σε πρόγραμμα απώλειας βάρους, πόσο καφέ μπορεί να πίνει? Ο καφές σαφέστατα και μπορεί να αποτελέσει συστατικό μιας δίαιτας, και λόγω της καφεΐνης που έχει μια ήπια, όπως λέμε, θερμογενετική δράση, αλλά και λόγω των αντιοξυδοτικών, τα λεγόμενα χλωρογενικά οξέα, τα οποία τα τελευταία χρόνια ερευνητικά σχετίζονται με την κινητοποίηση του λίπους στο σώμα μας. Αυτό που βέβαια θα πρέπει να προσέξουμε είναι το είδος του καφέ που επιλέγουμε και τι βάζουμε μέσα στον καφέ που θα πιούμε. Τι πρέπει δηλαδή να προσέχει όταν επιλέγει τον καφέ που θα πιει? Το πρώτο πράγμα είναι η ζάχαρη. Η ποσότητα της ζάχαρης που έχει ένας καφές θα καθορίσει ουσιαστικά και τις θερμίδες που θα έχει συνολικά το ρόφημα. Ένα κουταλάκι ζάχαρη θα μας δώσει περίπου 20 θερμίδες. Ο καφές δεν έχει καθόλου θερμίδες. Επίσης, κάτι που πρέπει να πούμε είναι και το γάλα που χρησιμοποιεί κάποιος όσον αφορά τον καφέ. Υπάρχει κάποιο είδος καφέ που είναι πιο διαιτητικό σε σχέση με άλλα? Αυτό έχει πάλι να κάνει με το πόσο ζάχαρη και πόσο γάλα σηκώνει ένας καφές. Για παράδειγμα, ένας καφές φίλτρου που μπορεί να βάλουμε αρκετό γάλα, μπορεί να βάλουμε αρκετή ζάχαρη, μπορεί να έχει αρκετές θερμίδες. Όπως ή για παράδειγμα και ένας φρέντο καπουτσίνο ή ένας ζεστός καπουτσίνο, που εκεί πάλι μπαίνει το γάλα ως βασικό συστατικό του, ίσως να έχει παραπάνω θερμίδες σε σχέση για παράδειγμα με ένα φραπέ ή ένα νες που δεν έχουμε βάλει μέσα γάλα ή ζάχαρη. Ή μια πάρα πολύ καλή επιλογή αποτελεί και ο ελληνικός καφές, καθώς ο ελληνικός είναι ένας καφές που δεν σηκώνει, όπως λέμε, και γάλα, δεν σηκώνει και πάρα πολύ ζάχαρη λόγω μεγέθους. Άρα λοιπόν, ο ελληνικός για παράδειγμα αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή, και γενικότερα καφέδες οι οποίοι δεν χρειάζονται πολύ γάλα ή πολύ ζάχαρη για να τους καταναλώσουμε. Υπάρχει κάποιο είδος καφέ που πρέπει να προσέχουμε περισσότερο? Όταν λοιπόν κάποιος πίνει ένα καφέ για να έχει μια ευχαρίστηση ή για να δροσιστεί, όταν μιλάμε για ένα κρύο καφέ, θα πρέπει να ξέρει ότι ένα τέτοιο ρόφημα στην πραγματικότητα ουσιαστικά αποτελεί ένα μικρό γεύμα μέσα στην ημέρα, άρα θα πάρει πολύ περισσότερες θερμίδες σε σχέση με το να πιει ένα κλασικό καφέ που απλά περιέχει λίγη ζάχαρη, λίγο γάλα.